κόκκινα φεγγάρια. Γκαράζι επεισόδου. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια. Κοίτα. Πάρε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Καινούριο μηχανάκι στη συλλογή. Καινούριο. Βρετανικό. Μοιάζει με βρετανικό, δεν είναι. Έχει τα καλά στοιχεία του βρετανικού και τα καλύτερα από το Καβασάκι. Δηλαδή θέλεις να μου πεις ότι δεν φεύγουν οι βίδες στο δρόμο. Μπράβο, δεν στάζει λάδια. Ναι. Και λειτουργεί. Όποτε πρέπει, όποτε θέλεις, ανά πάσα στιγμή. Το παίζει μια μανιβέλη και παίρνει. Ναι, δεν έχεις άγχος. Φοβερό. Έτσι. Έχεις τα κατηγορία 1970, κατηγορία σου. Ακριβώς. Το κούζι του 70, όλα. λίγο πιο παλιό. Ναι. Έχεις καβασάκια του 70. 70. Από τα ιαπωνέζικα καβασάκια μόνο μου έχει ξεφύγει κάτι που δεν το έχω δει και έχεις. Μόνο το δίχρονο, το ΚΙ το 500. Αυτό το κάνουμε την επόμενη φορά. 500, Ναι. έχεις το Z το 1000, το KZ το 1000, έχεις το 2,5 το Z. Όχι, 200. Ζήτα 200, έχω ζήτα 7,5 και ζήτα 6,5. Μπράβο, και έχεις και αυτό. Και αυτό. Έχεις την τάση στην Καβασάκι. Ναι, Δηλαδή, μ' αρέσει. Τα Ιαπωνέζικα είσαι Καβασάκι. Ναι. Βασικά, Εκτός έχουμε και τον Goldwing, το Honda. Ναι, από τα μηχανάκια σου πάντως τα πιο πολλά είναι Καβασάκι. Καβασάκι. Η Αυτό αλήθεια να λέγεται. είναι αλήθεια. Αυτό το βρίσκω πολύ χρηστικό. Μικρό, μικροκαμωμένο, εύκολο, απλούστατο. Απλούστατο, φίλε. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ λειτουργικό. Εντάξει, αν είχε και μια μίζα, ας πούμε, τώρα θα ήταν ακόμα καλύτερα, αλλά δεν πειράζει. Εύκολη μανιβέλα, ναι. Εδώ το μεταξύ σε μένα, Αυτό, εδώ. και μου φεύγει και για να παίξω και από τους κραδασμούς μου κλείνει μόνο και λέω, μα γιατί μου σβήσε. Ναι. Μεταξύ μανιβέλα μην φανταστείτε. Άστο μου λίγο. Ναι, γιατί μπορεί να μας πέσει τη στέκα. Τώρα δεν τον είδες. Τι το πιάσε. Στο φουλ της ανάποδης. Εκεί. Εκεί θέλει, ναι. Το βρήκαμε, παιδιά. Έλα, τι θες εσύ. Δεν αμαρτύρεται, δεν της αρέσει. Δεν της αρέσει φασαρία. Έλα. Δεν θέλει φασαρία. Έλα, θα το πάρει. Και αυτή η Καβασάκι είναι ακόμα δουλεύει. Καβασάκι, Ναι. Λοιπόν, χτυπάει. Ναι. Καβασάκια γενικά χτυπάνε. Να το ξέρετε, χτυπάνε από νωρίς. Από τότε που γεννηθούνε, χτυπάνε. Ναι. Και βασικά εμείς θα έχουμε πεθάνει και αυτό θα είναι ακόμα εκεί πέρα να λειτουργεί και θα καδενίζει. Ναι. Χτυπάει εκεί πέρα, καπανίζει, καδενίζει τα πάντα όλα. Ναι, έτσι είναι. Λοιπόν, Αγγελία το βρήκε εσύ μου είπες. Ναι, το πήραμε από την Αθήνα. Το πήρες και καλά ως, όχι λειτουργικό, αλλά τελικά με ένα λίγο. Λειτουργικό. Ακριβώς. Το έβαψες, ναι. Ναι, έχω βάψει τεπώς, 2 καπάκια. Όταν ήμουν πιτσιρικάς είχα ένα παπάκι και είχα πάει και είχα πει θέλω να μου δώσετε το κόκκινο της Καβασάκι και ήθελα αυτό και να βάψω το παπίο. Ήταν της μόδας τότε. Αυτό μόλις το βάψα μας έφυγε στον δρόμο και δεν πειράζει, ναι. Λοιπόν, Μανώλη, θα κάνω εγώ μία έτσι και θα βγω από το πλάνο και θα σε αφήσω μόνος σου να μας πεις εγώ πώς το βλέπεις το μηχανάκι, κινητήρα, φρένα, ποια έκδοση είναι αυτή, έτσι, η χρονολογία του και όλα αυτά τα πράγματα, αν σε βολεύει στην πόλη, όλα αυτά τα πράγματα. Είμαστε? Τα θυμάμαι τώρα. Έλα, μωρέ, θα φωνάζω εγώ από πέρα. Τα φωνάζεις, ναι, φωνάζε τα. Kawasaki KZ 400 1976. Είναι η έκδοση με το ταμπούρο μπρος πίσω
και με ένα όργανο μόνο ταχύμετρο, δεν υπάρχει στροφόμετρο. Μηχανάκι αρκετά λειτουργικό, ευκολόχρηστο μες στην πόλη. Όπως είπα και προηγουμένως, αν υπήρχε και μία μίζα θα ήταν τέλεια τα πράγματα, αλλά εδώ μάλλον το τσικουνευτήκανε. Υπήρχε έκδοση με μίζα. Υπήρχε και πιο πριν και πιο μετά. Βέβαια, και με καλύτερα φρένα. Το μηχανάκι είναι απόλαυση. Είναι απλό, μπορείς οποιοσδήποτε να το οδηγήσει, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Και είναι, ας πούμε, η βρετανική έκδοση στην Καβασάκη. Είναι μια απομίμηση της Triumph, ας πούμε, της Norton, αλλά με καλύτερα ηλεκτρικά. Και δεν χάνουμε και λάδια. Και ούτε βίδες. Πηγαίνει στον δρόμο και πηγαίνει το μηχανάκι Ολόκληρο. Και δεν έχεις άγχος ούτε πότε θα φύγεις, ούτε πότε θα φτάσεις. Όλα αυτά που ενώ έχουν κάποια γοητεία, στην καθημερινότητα δεν μας χρειάζονται. Αυτά. Και δεν μου λες, Μανώλη, αυτό έχει, είπαμε, πιστόνια British Twin, πάνε μαζί. Ακριβώς, βέβαια. Αυτό το κάνει λίγο πιο αργό στη λειτουργία. Ναι, σωστά. Αλλά έχει μια αξιοπιστία. Ναι. Λοιπόν, και τώρα θέλω να σου κάνω το εξής. Τα καρμπιλατέρ που είναι Ιαπωνέζικα και είναι λίγο ξένα από το British Twin το σύστημα, ναι. δεν είναι αμάλ δηλαδή. Όχι. Λειτουργούνε σωστά. Βέβαια. Έχω βάλει και ένα set επισκευής, έγινε μια καθαριότητα, το αγοράσαμε, δουλεύει μια χαρά, ναι. Ανταλλακτικά δηλαδή υπάρχουν. Υπάρχουν τα πάντα. Είναι γενικά ένα μηχανάκι για την αμερικάνικη αγορά αυτό. Ακριβώς, και από το τιμόνι κιόλας φαίνεται και από τη... Ναι. Κάτσε να έρθει. Άνετος. Ο άνθρωπος που έχει Καβασάκι είναι άνετος. Κοιτάξτε το χέρι του. Τίποτα. Ούτε γράσο ούτε τίποτα. Ένα καθάρισμα καρμπιλατέρ και τελείωσε, φεύγει. Άμα ήταν BSA αυτό, ναι, θα κάναμε τώρα με ξυλάκια τα γράφα από το μέσα. Σωστά. Θα είχε πένθος στα νύχια. Λοιπόν, η αλήθεια είναι, Μανώλη, ότι αυτό το μηχανάκι κυκλοφόρησε στις ΗΠΑ. Ναι. Μια και ήταν best seller το CB το 350. Και γενικά η κατηγορία τότε ήταν 350 κυβικά, δηλαδή όλα, και τα Ιταλικά, τα Moto Morini, τα Ducati, τα Moto Guzzi, ήταν δημοφιλείς, όλοι ήταν 350 κυβικά. Ακόμα και οι Ισπανοί, οι Montese, Γάλλοι, Moto Pagani ήταν 3,5. Και ξαφνικά έκαναν μπραφ και βγάλαν 400. Χτυπήσαν την κατηγορία. Το μηχανάκι είναι ξεκάθαρα για την αμερικάνικη αγορά. Τώρα βέβαια, εμείς τώρα στο παράπλευρο, τσιμπήσαμε και εμείς. Γιατί ξέρεις, είναι large, ρε παιδί μου, είναι άνετο. Κάθεσαι πάνω άνετα. Δηλαδή τώρα πας, ας πούμε, εσύ, βάζεις τη γυναίκα σου πίσω, βάζεις το παιδί, πας στο σχολείο κανονικά. Ο Μανώλης, να σας πω ότι κυκλοφοράει καθημερινά στην πόλη με τέτοια μηχανάκια παλιά. Δεν έχει δηλαδή όπως εμένα που κυκλοφοράω με το σκούτερ στην πόλη. Αυτός εκεί, τα παλιά. Με τα Παζέτα, με το Ducati, με το Goldwind, με ό,τι τύχει. Τώρα με 2 ευρώ τη βενζίνα τι θα κάνουμε, δεν ξέρω. Αυτό θα κυκλοφοράσουμε. Έτσι ακριβώς. Το καταπληκτικό. Το ταμπούρο του θα έπρεπε να είναι πολύ δυνατό, αλλά δεν είναι. Πρέπει να κάνουμε ένα σέρβις. Θέλει ένα σέρβις, θέλει. Να το καθαρίσουμε από να καθαρίσουμε. Είναι δυνατό ταμπούρο, είναι μεγάλο και διπλό. Ναι, θέλει εκεί, είναι μια ισορροπία. Μανώλη, είσαι ένας φοβερός τύπος και σε ευχαριστώ που μας δίνεις συνέχεια. Ό,τι θέλετε, παιδιά, ό,τι θέλετε. Και ο Μανώλης δεν είναι μόνο ότι μας δίνει τα μηχανάκια να τα κάνουμε βίντεο να τα βλέπετε εσείς, που έχει μια πάρα πολύ ωραία συλλογή, αλλά και στα Garage Days που κάνουμε το event, μας δίνει και εκθέματα. Έτσι, είναι δυνατός τύπος. Μας έδωσε και το Moto Guzzi, το χωροφυλακίστικο φέτος. Έχει σώσει πάρα πολλά μηχανάκια. Λοιπόν, Μανώλη, θες να μας πεις κάτι άλλο? Ευχαριστώ πολύ. Αυτό που τα μηχανάκια βγαίνουν, προβάλλονται, ας πούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Μην κάνουμε κόντρα στο ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, ήταν ο Μανώλης του Ζαχαρίου, ήταν ο Ιωάννης, η Γεωργία φυσικά πίσω από την κάμερα. Άντε, έλα εδώ και σήμερα. Έλα, δεν πειράζει. Άντε να κάνουμε ένα Garage Day, να μπει στη μέση. Να, έλα και εσύ. Το ξαναπάμε από την αρχή. Ήταν ο Μανώλης του Ζαχαρίου, η Γεωργία, ο Ιωάννης, και είδατε άλλο ένα Garage Episode στα ελληνικά από τα κόκκινα φεγγάρια Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία. Εμείς θα αποσυρθούμε τώρα και θα αφήσουμε το Μανώλη που δεν μπορεί να κάνει αλλιώς γιατί φοράει μικρό. Κάτσε εκεί που είσαι. Το βγάζω. Δικό σου, μπορείς να ξεκινήσεις.
Το σπηλάδικο θα το βγάλουμε εμείς. Ξέρω, θα πούμε ένα σπηλάδικο. Ωραία.